Παπαστράτο, 1985. Είχα τελειώσει τις 4 τάξεις του δημοτικού και αφού αισθανόμουν πλέον μεγάλος, θέλησα να πάρω θέση σε ένα καυγά των γονιών μου. Τι εννοείς με το θα σε πάρουν μέσα, θα μας κλείσει το σπίτι, ρώτησα τη μάνα μου. Δάγκαστη εσύ, μου απάντησε απότομα και για να με διώξει από μπροστά τους, με πρόσταξε σε πιο ήπιο τόνο να πάω να μαζέψω δαμάσκηνα. Ο πατέρας μου συνήθως σουρούσε αδιάφορα στους εξάψαλμους της μάνας, αλλά αυτή τη φορά τα μάτια του πρόδιδαν ανησυχία. Σε λίγες μέρες εντόπισα καταχωνιασμένο στην ντουλάπα ένα πολύ γυαλιστερό κουτάκι με ελληνικά γράμματα. Δεν μου λύθηκαν όλες οι απορίες, αλλά κατάλαβα πως αυτός ήταν ο λόγος της έντασης. Δεν τόλμησα να ρωτήσω ξανά και ούτε να τους μαρτυρήσω ότι εγώ ξέρω το μεγάλο μυστικό. Δεν θυμάμαι πόσα χρόνια πέρασαν για να μάθω όλη την αλήθεια, δηλαδή για το πώς κατέληξε το ελληνικό πακέτο με τσιγάρα στην ντουλάπα μας. Το 1985 ήρθε για πρώτη φορά στα μέρη μας λεωφορείο με Έλληνες τουρίστες. Στη διαδρομή από τους Αγίους 40 προς τον αρχαιολογικό χώρο του Βουθρωτού, χρειάστηκε να σταματήσει σε κάποιο σημείο γιατί γινόταν η ασφαλτόστρωση του δρόμου. Ένας επιβάτης κατέβηκε από το λεωφορείο και άκουσε έκπληκτος ότι οι εργάτες μιλούσαν μεταξύ τους ελληνικά. Πλησίασε μια παρέα 4 ατόμων που εκείνη τη στιγμή κάπνιζαν. «Έλληνες είστε αδέρφια?» τους ρώτησε με αγωνία, περιμένοντας κάποια απάντηση. Οι καρδιές των 4 εργατών από το Αλίκο και το Τσαούσι χτυπούσαν δυνατά. Πρώτη φορά έρχονταν σε επαφή με κάποιον εκτός συνόρων, για αυτούς ήταν σαν εξωγήινος. Δεν μπορούσαν να μιλήσουν, ίσως το ξάφνισμα, ίσως ο νόμος που απαγόρευε να μιλά σε ξένους. Ίσως ο φόβος ότι κάποιος τους παρακολουθεί, μουγκάθηκαν. «Θα μου δώσετε ένα τσιγάρο?» τους ρώτησε, επιχειρώντας για άλλη μια φορά να ανοίξει διάλογο μαζί τους. Ο πατέρας μου έβγαλε από την τσέπη του το παρτιζάνι και του πρόσφερε το θρυλικό για την κομμουνιστική Αλβανία άφλητο τσιγάρο. Τη στιγμή που εκείνος έκανε την πρώτη παρτιζάνη και τζούρα, ακούστηκε η εικόνα του λεωφορείου. Κόντεψε να πνιγεί, πέταξε το τσιγάρο, απολογούμενος με ευγένεια πως δεν μπορεί να το καπνίσει. Μην έχοντας άλλο χρόνο να επιμείνει για διάλογο, άφησε στα πόδια τους 2 πακέτα τσιγάρα και 2 αναπτήρες. «Αυτά είναι δικά σας», τους είπε, και έφυγε χωρίς να περιμένει το ευχαριστώ ή κάποια άλλη απάντηση, φοβούμενος ίσως μήπως αρνηθούν να τα πάρουν. Οι 4 εργάτες του δρόμου έβαλαν από ένα από τα 2 πακέτα και τους 2 αναπτήρες στον κόρφο τους. Ήταν πολύτιμα για αυτούς, αλλά γνώριζαν ότι μπορεί και να τους κάψει. Έπρεπε να τα παραδώσουν στις αρχές, αλλά ανταυτού σκέφτηκαν να το πούν πρώτα στον προϊστάμενό τους. Ο σύντροφος Ζήσος ήταν από τους έμπιστους του καθεστώτος, αλλά μαζί τους είχε καλή σχέση, δεν θα τους έκανε κακό. Πιστεύοντας και ο ίδιος ότι δεν τον έδιναν, τους είπε: «Εγώ στη θέση σας θα τα κρατούσα, αλλά λίμωνό σας. Δεν μου είπατε ποτέ τίποτα. Εγώ δεν ξέρω τίποτα». Το πακέτο παρέμενε στην ντουλάπα μας για πολύ καιρό, ως το πιο πολύτιμο αλλά και πιο επικίνδυνο κοιμήλιο που κρύβαμε στο σπίτι μας. Το 15 Αύγουστο, μετά από 2 χρόνια, ο πατέρας μου κάπνισε το πρώτο εξωτερικό τσιγάρο. Μετά από αυτό, σε όλες τις μεγάλες γιορτές, Πάσχα, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, 15 Αύγουστο κτλ., επαναλάμβανε το τελετουργικό καθήμενος πάντα στο ίδιο σκαλί, αγναντεύοντας την Κέρκυρα. Μία από αυτές τις μέρες, μαστουρωμένος από τον καπνό του Παπαστράτου και χωρίς να τραβάει το βλέμμα του από την ελεύθερη Ελλάδα, τον άκουσα να λέει: «Κάποτε θα πάμε κι εμείς απέναντι». Η μάνα μου, που δεν αφήνει τίποτα σχολίαστο, πόσο μάλλον τα λεγόμενα του πατέρα μου, το απάντησε μουρμουρώντας: «Κάνε όνειρα».